Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό χωριό βρισκόταν ένας φούρνος με το όνομα «Τα δίδυμα Σπουργίτια». Ο φούρναρης, του οποίου το όνομα ήταν Γιάννης, είχε δύο γιους δίδυμους, τον Αλέξη και τον Δημήτρη. Οι δίδυμοι Σπουργίτια ήταν γνωστοί σε ολόκληρο το χωριό για τις λαχταριστές πίτες τους και τα νόστιμα ψωμιά τους. Ο Αλέξης ήταν επιδέξιος στη ζαχαροπλαστική, ενώ ο Δημήτρης ήταν εξαιρετικός στην παρασκευή του ψωμιού. Μια μέρα, οι δίδυμοι Σπουργίτοι αποφάσισαν να διαγωνιστούν μεταξύ τους για το ποιος θα φτιάξει το καλύτερο γεύμα για τους κατοίκους του χωριού. Καθένας θα ετοίμαζε την αγαπημένη του συνταγή και οι κάτοικοι θα ψήφιζαν ποιος ήταν ο καλύτερος. Ο Αλέξης ετοίμασε μια λαχταριστή μήλοπίτα με κανέλα και μέλι, ενώ ο Δημήτρης έφτιαξε ένα παραδοσιακό ψωμί με ελιές και φέτα. Οι κάτοικοι του χωριού γεύτηκαν και τα δύο γεύματα και είχαν δύσκολη επιλογή. Τελικά, η ψήφος τους έκρινε ότι και τα δύο γεύματα ήταν εξίσου νόστιμα και αξιόλογα. Οι δίδυμοι Σπουργίτια έμαθαν ότι η συνεργασία και ο ανταγωνισμός μπορούν να φέρουν τα καλύτερα αποτελέσματα και ότι μπορούν να είναι εισάξιοι αν κάνουν την καλύτερη τους προσπάθεια. Και έτσι, οι δίδυμοι Σπουργίτια συνέχισαν να εργάζονται μαζί, δημιουργώντας νόστιμες λιχουδιές για το χωριό τους κάθε μέρα.